Καλώς ήρθατε στην κουζίνα μου. Σε αυτό το επεισόδιο θα σας κάνω ένα παστίτσιο που σίγουρα δεν έχεις φάει πιο νόστιμο, σίγουρα δεν το έχεις κάνει με αυτήν την τεχνική που θα σου δείξω και πρόσεξε, θα είναι έτοιμο σε 30 λεπτά και έξτρα υγιεινό. Είναι νόστιμο, είναι ελαφρύ, είναι για εσένα που θέλεις να φας γευστικά αλλά και υγιεινά. Είναι παστίτσιο που έχει πολλά χωρίς, ουσιαστικά όμως τα έχει όλα. Νηστίσιμο λοιπόν, χωρίς γλουτένι και έτοιμο σε 30 λεπτά. Γεμάτο με βιταμίνες, αφού είναι πλημμυρισμένο στα λαχανικά και φυσικά είναι ένας καλός τρόπος να γευτούν όλοι τα λαχανικά σε εντελώς διαφορετική μορφή. Έλα μαζί μου για να φτιάξουμε αυτό το σούπερ γευστικό παστίτσιο που θα κάνει όλο το σύμπαν να παραμιλάει. Πριν ξεκινήσω να σου δείχνω αυτή την εξαιρετικά διαφορετική τεχνική, θέλω να κάνεις εγγραφή στο κανάλι, γιατί κάθε Τετάρτη 1 η ώρα ακριβώς ανεβάζουμε μία καινούρια συνταγή που είναι πολύ διαφορετική σχέση με τις άλλες. Έχουμε συνταγές χωρίς ζάχαρη και έχουμε πολλές υγιεινές συνταγές και πολλές που θα σου αρέσουν. Γι' αυτό κάνε εγγραφή και ενεργοποίησε το καμπανάκι για να σε ειδοποιεί πρώτο όταν ανεβαίνει το βίντεο. Πάμε στη συνταγή. Το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε είναι να ψιλοκόψουμε τα λαχανικά μας. Σε μια κατσαρόλα θα ρίξω το λαδάκι μου και θα σοτάρω τα λαχανικά μου μέχρι να γίνουν διάφανα. Λαχανικά μπορείτε να βάλετε ό,τι θέλετε, αρκεί να είναι ψιλοκομμένα. Θέλω να μου γράψετε από κάτω και να μου πείτε ποια λαχανικά προτιμάτε, τι σας αρέσει να βάλετε μέσα σε αυτό το παστίτσιο. Τώρα ρίχνω τα ντοματίνια, συνεχίζω να τα σοτάρω και τα αφήνω μέχρι να μαλακώσουν, να σπάσουν λίγο και να δώσουν και αυτά τη γεύση τους. Μυρίζει ήδη πάρα πολύ ωραία. Τώρα θα ρίξω το κονκασέ, θα ρίξω το μπελτέ ντομάτας, αλάτι, πιπέρι και ό,τι μπαχαρικό θέλετε εσείς και συνεχίζω για πολύ λίγη ώρα ακόμα το σοτάρισμα. Και τώρα θα το σβήσω με μισό λίτρο νερό. Εγώ βάζω νερό σαν εύκολη λύση. Εσείς μπορείτε να βάλετε ένα ζωμό λαχανικών, αν και το θεωρώ λίγο περιττό, γιατί αυτό που κάνουμε ήδη εδώ είναι ένας πάρα πολύ ωραίος ζωμός λαχανικών. Η ιδιαιτερότητα αυτή της συνταγής και αυτό που την κάνει ξεχωριστή είναι τι? Ότι τώρα, μόλις αρχίσει να βράζει, θα ρίξουμε τα μακαρόνια μέσα σε αυτόν τον υπέροχο ζωμό λαχανικών που έχουμε κάνει και έτσι θα γίνει πιο γρήγορο το παστίτσιο, αλλά θα πάρουν τόσο ωραία γεύση τα μακαρόνια από τα λαχανικά μας που δεν μπορείτε να φανταστείτε. Μη φοβάστε, δεν θα λασπώσουν καθόλου και μπορείτε να χρησιμοποιήσετε είτε ζυμερικά ολικής, είτε χωρίς γλουτένι που χρησιμοποιώ εγώ, για παστίτσιο, για ό,τι θέλετε εσείς. Τα ρίχνετε μέσα και τους δίνετε πάρα πολλά αρώματα.
Σημαντική σημείωση όταν είστε μες στην κουζίνα: μην φοράτε ποτέ άσπρη μπλούζα, ειδικά αν πρόκειται να είστε μπροστά στην κάμερα, γιατί θα γίνετε σαν και εμένα. Λοιπόν, μετά από 10 με 12 λεπτάκια έχουν μαλακώσει όλα και έχουν βράσει και έχουν γίνει τέλεια, έχουν πιει και το νερό τους. Αν δείτε κατά τη διάρκεια, ανακατεύετε συνέχεια και δείτε ότι χρειάζεται λίγο νεράκι, μπορείτε να του ρίξετε λίγο νεράκι. Τώρα θα τα ρίξω σε ένα ταψί, θα προθερμάνω το φούρνο μου στους 180 βαθμούς Κελσίου και μείνετε να δείτε την πιο γρήγορη, πετυχημένη, νηστίσιμη, πεντανόστιμη μπεσαμέλ που θα κάνουμε σε λίγο. Είμαι πολύ χαρούμενος για αυτή την μπεσαμέλ, γιατί σας έχω δείξει την κανονική και από τότε που τη δοκιμάσατε όλοι δεν έχετε σταματήσει να την κάνετε. Ήρθε η ώρα να σας πω και την νηστίσιμη μπεσαμέλ. Χρησιμοποιώ γάλα αμυγδάλου που είναι χωρίς λακτόζη, χωρίς γλουτένη, είναι νηστίσιμο και είναι πάρα πολύ ωραίο και φυσικά χωρίς προσθήκη ζάχαρης, να το προσέξετε. Έχω ηλιέλαιο και έχω και αλεύρι που είναι και αυτό χωρίς γλουτένη. Θα σας βγει μπεσαμέλ τέλεια με σίγουρη επιτυχία. Το πρώτο πράγμα που θα κάνω είναι να βάλω σε ένα κατσαρολάκι το γάλα μου μέχρι να πάρει μια βράση. Δεύτερο βήμα της μπεσαμέλ είναι να ανακατέψω το λάδι με το αλεύρι. Να τα χτυπήσω μέχρι να γίνουν ένα ωραίο αραιό μείγμα. Όταν ζεσταθεί και αρχίζει να ψιλοβράζει, εκεί θα κλείσω το μάτι μου και θα ρίξω αυτό το μείγμα σιγά σιγά μέσα στο γάλα μου. Θα ανακατεύω μέχρι να διαλυθεί καλά. Κοιτάξτε, και η μπεσαμέλ αμέσως έπηξε. Σας λέω ότι αυτή η μπεσαμέλ, και η κανονική αλλά και η νηστίσιμη, έχει σίγουρη επιτυχία και είναι πεντανόστιμη. Τώρα, τελευταίο βήμα είναι να ρίξω τα νηστίσιμα τυράκια που έχω εδώ, να τα ρίξω μέσα, θα κρατήσω και λίγο για να στολίσω το παστίτσιο μου από πάνω και φυσικά τα μπαχαρικά του. Μην ξεχνάτε ότι όλα τα υλικά αυτής της συνταγής είναι ακριβώς στο σύνδεσμο κάτω από το βίντεο, στην περιγραφή. Εκεί που λέει τα υλικά για το παστίτσιο εδώ. Θα σας πάει στο site μου, petrosmaounadis.com, που εκεί θα δείτε αναλυτικά όλη τη συνταγή και την εκτέλεσή της. Τελευταίο βήμα αυτής της υπέροχης συνταγής. Ρίχνω την μπεσαμέλ πάνω από το ταψάκι μου, πάνω από τα μακαρόνια, ρίχνω και λίγα τυράκια και φεύγει στο φούρνο, ψήνεται στους 180 βαθμούς Κελσίου μέχρι να πάρει χρώμα. Είδατε τι εύκολο που ήτανε? Βγήκε από το φούρνο και σας παρουσιάζω το πιο ωραίο νηστίσιμο παστίτσιο που έχετε δοκιμάσει ποτέ.
Είμαι σίγουρος ότι δεν το έχετε δει πουθενά, ούτε σίγουρα έχετε κάνει αυτή την τεχνική που κρατάει μόνο 30 λεπτά. Είναι τόσο ωραία τα μακαρόνια κάτω, έχουν ανταλλάξει γεύσεις και μέσα στο φούρνο με τα λαχανικά. Είναι ένας πάρα πολύ ωραίος τρόπος. Αν δεν σας αρέσουν τα λαχανικά ή θέλετε να δώσετε στα πιο μικρά που δεν τρώνε λαχανικά, είναι ένας ωραίος τρόπος να τους τα πλασάρετε και να τους αρέσουν πάρα πολύ. Την μπεσαμέλ τώρα, την νηστίσιμη αυτή μπεσαμέλ που κάναμε, πραγματικά πιστέψτε με ότι δεν θα καταλάβει κανείς ότι είναι νηστίσιμη. Δεν της λείπει τίποτα, το αντίθετο. Είναι και πιο νόστιμη από την κανονική και είδατε πόσο εύκολα την κάναμε. Αυτό λοιπόν είναι το παστίτσιο, πήρε χρώμα, το αφήνω λίγο να κρυώσει, θα το κόψω και θα το απολαύσουμε. Είναι πάρα πολύ νόστιμο και πάρα πολύ ωραίο. Εγώ ξέρετε τι θέλω να κάνετε, θέλω αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, καταρχήν να πατήσετε like, να αφήσετε ένα σχόλιο και να ξέρετε οτιδήποτε απορία έχετε για αυτή τη συνταγή, είμαστε εδώ για να σας τη λύσουμε. Οπότε γράφετε κάτω στα σχόλια την απορία σας και το πιο σημαντικό που θέλουμε να βλέπουμε από εσάς. Πώς σας φάνηκε αυτή η συνταγή και τι συνταγή θέλετε να δείτε στο επόμενο βίντεο που θα κάνουμε την επόμενη Τετάρτη, 1 η ώρα ακριβώς. Γι' αυτό σου θυμίζω και σου λέω να ξανακάνεις εγγραφή ή μάλλον να κάνεις εγγραφή και να ενεργοποιήσεις το καμπανάκι. Να μας βρεις σε Instagram και Facebook, γιατί και εκεί ανεβάζουμε καθημερινά συνταγές και τα υλικά αυτής της συνταγής είναι στο link κάτω από το βίντεο και στο site μου petrosmaounadjis.com. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κοινοποιήστε το βίντεο να το δούνε κι άλλοι και έρχομαι με μια πολύ ωραία καινούργια συνταγή την επόμενη Τετάρτη. Ευχαριστούμε πολύ.